τεστ είναι ένα φωτοηλεκτρονικό σύστημα για το οποίο έχουμε και τις διεθνείς πατέντες. Από απόσταση καταγράφει με ακρίβεια την κίνηση του ματιού, την αναλύει αυτομάτως, συγκρίνει τα δεδομένα με την αντίστοιχη ηλικία και έτσι βγάζει με ακρίβεια την διάγνωση, αν το παιδί δηλαδή έχει δυσλεξία ή διάσπαση προσοχής κτλ. Το σύστημα είναι φωτοηλεκτρονικό και αποτελείται από τα εξής μέρη. Υπάρχουν γυαλιά τα οποία δεν έχουν φακούς μπροστά, αντί για φακούς έχουν φωτοκύτταρα και υπέρυθρες ακτίνες, φωτίζουν το μάτι με ένα φως που δεν φαίνεται, αντανακλάται, το παίρνουν τα φωτοκύτταρα, το μετατρέπουν σε ηλεκτρισμό, αυτό πάει στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μέσω ενός hardware εξειδικευμένου που έχουμε αναπτύξει και έχουμε τις διεθνείς πατέντες για αυτά, και με εξειδικευμένα προγράμματα αυτομάτως αναλύονται τα δεδομένα και έτσι συγκρίνονται με μια βάση δεδομένων και έτσι γνωρίζουμε ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα, αν έχει δυσλεξία, σε ποιο βαθμό, αν έχει διάσπαση προσοχής, σε ποιο βαθμό κτλ. Το τεστ διαρκεί περίπου 10 λεπτά, το πολύ πολύ 1/4. Και κατά τη διάρκεια του τεστ το μόνο που έχει να κάνει ο εξεταζόμενος είναι σιωπηλά, χωρίς να μιλάει, με το βλέμμα του παρακολουθεί μία κουκίδα στην οθόνη. Συνεπώς μπορεί να εφαρμοστεί σε όλο τον κόσμο, ασχέτως γλώσσας και από την προσχολική ηλικία. Διότι η δυσλεξία είναι κληρονομική, κανείς δηλαδή γεννιέται δυσλεξικός, συνεπώς υπάρχει πριν πάμε στο σχολείο. Το τεστ το βιολογικό, το τεστ Pavlidis μπορεί να γίνει μόνο στα Dyslexia Centers Pavlidis Method, που είναι 15 στην Ελλάδα και στην Κύπρο, και το γεγονός ότι δεν υπάρχει πουθενά αλλού η δυνατότητα να γίνει βιολογική διάγνωση είναι ότι φέρουν τα παιδιά τους στην Ελλάδα στα κέντρα μας από 24 χώρες, από τις πιο προηγμένες, Αμερική, Αυστραλία, Αγγλία, Ελβετία, Γαλλία, Γερμανία κλπ. Διότι δεν υπάρχουν αντίστοιχα τεστ εκεί. Χωρίς την τεχνολογία, χωρίς τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές δεν θα μπορούσε ποτέ να υλοποιηθεί αυτό το τεστ. Διότι η καταγραφή γίνεται με ακρίβεια ενός χιλιοστού του δευτερολέπτου που μόνο ο ηλεκτρονικός υπολογιστής μπορεί να το κάνει. Και επίσης η ανάλυση που γίνεται δεν μπορεί να γίνει με τον ανθρώπινο μυαλό παρά μόνο με υπολογιστή. Σήμερα, όπως βλέπετε, μπορεί να γίνει με φορητό υπολογιστή, στο σχολείο, στο εργαστήριο, οπουδήποτε. Η ζωή μου μετά τη διάγνωση της δυσλεξίας, ότι είμαι δηλαδή δυσλεκτικός, που έγινε στα 17 μου χρόνια μετά τις πανελλαδικές Δευτέρας Λυκείου, ήταν σαν να άλλαξε σελίδα εντελώς η ζωή μου. Άλλαξε η συμπεριφορά των γονιών μου, που ήταν οι πρώτοι που με βοήθησαν στην αντιμετώπιση. Η βοήθεια από την αδερφή μου, εδώ από τον κύριο Παυλίδη, είχα μεγάλη βοήθεια. Ιδιαίτερα στον ψυχολογικό τομέα, γιατί δεν είχα καθόλου αυτοεπίσθηση και αυξήθηκε πάρα πολύ η αυτοεπίσθησή μου. Κατάλαβα πόσο μπορεί και πού μπορεί να φτάσει στο μυαλό μου. Με βοήθησε πάρα πολύ στο διάβασμα, γιατί είχα τρομερά προβλήματα και τα αντιμετώπιζα με μεγάλες δυσκολίες μέχρι εκεί τη στιγμή. Μετά το τεστ Παυλίδη, και αφού με βοήθησε πάρα πολύ ώστε να μπω στο πανεπιστήμιο, τώρα που βρίσκομαι στην Κομοτηνή στο Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων και Ανάπτυξης, το τελειώνω και ετοιμάζομαι να κάνω μεταπτυχιακό.